Καλησπέρα, σήμερα θα σας δείξω το GLL 108S. Λοιπόν, αυτή είναι η συσκευασία. Αυτά είναι οι έλικες οι οποίοι είναι ανταλλακτικά και τα γνωστά κατσαβιδάκι και ο φορτιστής που τον έχω βγάλει, εντάξει. Λοιπόν, μπαταρία 2200 αμπερόρια, $7,4 βολτ. Όχι, είναι 3000 mAh. 3000 mAh. Αυτή είναι γύρω στα 20 με 25 λεπτά. Full φορτισμένη. Πολύ καλή. Στο drone έχουν πολύ καλό κουμπώμα. Οι βραχίονες και έχει και καλό πλαστικό, πολύ καλή ποιότητα πλαστικό. Η κάμερα έχει αντικαδμικό σύστημα, optical flow, GPS, δεν έχει gimbal, αλλά έχει ένα σύστημα το οποίο είναι ηλεκτρονικό σύστημα σταθεροποίησης, δηλαδή. Η διπλή κάμερα κάτω λειτουργεί σε εσωτερικό χώρο αλλά και σε εξωτερικό σαν optical flow, που σημαίνει οπτική παρακολούθηση του εδάφους. Η κάμερα είναι 4K, δηλαδή έχει μια πολύ καλή ανάλυση. Αυτά είναι τα brushless motors, τα μοτέρ, χωρίς ψύχτρες. Είναι πολύ δυνατά για τον αέρα, έχει μέχρι 7 μποφόρ πέταγμα. Έχει πλαστικό κάτω εδώ στα ποδαράκια του, για να μην γλιστράει. Γενικά είναι μια πολύ καλή πτυτική μηχανή. Έχει πολλή τεχνολογία πάνω. Μοιάζει και λίγο στο DJI το Mavic 3. Έχει σχεδόν περίπου το ίδιο μέγεθος. Λοιπόν, το τηλεκοντρόλ του είναι αυτό. Έχει όλα τα απαραίτητα κουμπιά, GPS, take off και landing. Εδώ είναι βίντεο, απλό πάτημα είναι φωτογραφίες και παρατεταμένο πάτημα βίντεο. Αυτό είναι το home return, όταν έχει πάει μακριά δηλαδή, το πατάς. Αυτό είναι πάνω κάτω tilt κάμερα, ταχύτητες, και αυτό είναι το calibration. Ναι, το καλυμπράρισμα του GPS, το γυροσκόπιο δηλαδή, 6 αξώνων. Λοιπόν, το control ξεκινάει με το βραχίωνα. Εδώ βάζει το κινητό
Από τις κεραίες η μία η δεξιά είναι που έχει την κεραία, η άλλη δίπλα είναι για ομορφιά. Λοιπόν, αυτό είναι το τηλεκοντρόλ. Γενικά φαίνεται μια πολύ καλή κατασκευή. Πρέπει να κάνει πολύ καλό πέταγμα και πρέπει να τραβάει και πολύ καλό βίντεο και φωτογραφίες. Έχει 120 μέτρα maximum υψόμετρο και γύρω στο 1 χιλιόμετρο απόσταση, το οποίο μπορεί να τραβήξει βίντεο γιατί είναι 5G και έχει μεγάλη ταχύτητα στο Wi-Fi. Πιστεύω στα 800 μέτρα να μεταδίδει ακόμα η εικόνα. Δεν χρειάζεται να εξερευνήσουμε και την άκρη του πλανήτη. Εκεί να το έχουμε να το βλέπουμε, να μην χαθεί από το οπτικό μας πεδίο, γιατί από εκεί και πέρα θα βλέπεις μόνο από την οθόνη που βρίσκεται και τι κάνει. Αν είναι δίπλα κάποιο δέντρο, είναι δύσκολο να το δεις δίπλα. Πρέπει δηλαδή να είναι πάντα στο οπτικό σου πεδίο, οποιοδήποτε drone. Και εκείνα που είναι σαν παιχνίδια, που είναι κοντινά, και αυτά που είναι για να πηγαίνουν πιο μακριά. Όλα λοιπόν αυτά θέλουν προσοχή όταν φεύγουν από το οπτικό σου πεδίο. Υπάρχουν καλώδια της ΔΕΗ, υπάρχουν δέντρα, υπάρχουν πολυκατοικίες που μπορεί να πέσει και να το χάσεις. Γενικά δηλαδή είναι δύσκολο. Πρέπει δηλαδή από την οθόνη που είναι 6 ίντζες οθόνη να βλέπεις γύρω σου. Λοιπόν, θα έχω και ένα βίντεο το οποίο θα δείχνει και τη δυτική του ικανότητα και θα το αξιολογήσουμε. Αυτά λοιπόν, θα τα πούμε πάλι στο σημείο το οποίο θα γίνει δοκιμή.